το σχολείο και θέλαμε να χειροκροτήσουμε τα παιδιά. Πρώτον, και ούδια Βαγγελίας, γελαίου και φόβου περαίνουσα, την τοπιού των παθημάτων κάθαρσης. Σ' ακουστεί και πονεμένη πορεύεσαι στο πεθαμένο το λιμένο. Δεν σε γονάτισε κακό φτυγιό, νόμο δικό σου χάραξες. Η μοναχή θνητή που ζωντανή θα κατεβεί στον Άδη. Και επειδή η ιστορία επαναλαμβάνεται, πάμε και μια ρεπετασιόν. Και για να το καταλάβουν και οι μεγαλύτεροι, θα παρακολουθήσουμε διασκευή του αποσπάσματος σε σύγχρονη παροδία. Είναι οι Έλληνες ομοφοβικοί. Εδώ φαίνεται να το παραδεχόμαστε στο ένα το γέλιο. Για να δούμε και απόψεις που αφορούν την ισότητα των φύλων. Οι γυναίκες αντιμετωπίζονται ισότιμα στην ελληνική κοινωνία. Σηκώνεται πράσινο για το ναι και κόκκινο για το όχι. Εδώ φαίνεται το αποτέλεσμα του στέλνου του ΓΕΛ, η πλειοψηφία αναγνωρίζει ότι υπάρχει αδικία. Εδώ θέλουμε την προσοχή σας, καθώς δυστυχώς οι γενοκτονίες και οι βιασμοί αυξάνονται τα τελευταία χρόνια. Σε ένα βιασμό έχει μερίδιο ευθύνης και το θύμα που προκαλεί με την εμφάνισή του. Εδώ φαίνονται τα αποτελέσματα. Στο ένα το ΓΕΛ μας εντυπωσιάζει δυσάρεστα η άποψη ενός του σπέτη. Μα όσο κι αν θέλουν, το όνομά μου θα θυμίζει το χρέος σε όλους εκείνους που επίμονα αρνούνται τη λέξη. Έγινα φόβος στο μυαλό της κάθε μάνας και κόρης. Ο εφιάλτης των παιδιών μου όταν κοιμούνται τα βράδια. Έγινα αρχή για δικαστήρια επί ίσης όρης. Έγινα λόγος όσες ζουν να βγουν από τα σκοτάδια. Μα αν με ρωτούσες πώς θα ήθελα στα αλήθεια να είναι, έγκλημα πάθους ή δυστύχημα, στιγνή δολοφονία, θα ήθελε η δικαιοσύνη και ο νόμος να λένε αυτό που είναι. Γυναικοκτονία! Με σκότωσε το σύστημα που τους ξεπλένει. Η Μιτζέβριε, η Ζάκη, η Μαρία, νεκταρία, τη ζωή, αδαμαντία. Στο όνομά μου γράψε νέα ιστορία. Για εκείνες τις νύχτες που γύριζα μόνη στη θέα μιας μορφής τα αίμα μου να παγώνει. Για όλα τα χέρια που σφίγγουν κλειδιά, γινόμαστε όλες μαζί μια γροθιά. Νομίζω ότι είναι μια κραυγή που βγάζεται ο καθένας με διαφορετικό τρόπο, με δημιουργικό διαφορετικό τρόπο, δηλώνοντας ότι πρέπει να προσπαθήσουμε να συμβιώνουμε και να είμαστε μαζί. Δεν θα περάσει έτσι, μες στη δική μας θέση. Το τείχος της καρδιάς μας είναι το μόνο πράγμα που θα μας προστατεύσει. Θα πρέπει να παρακολουθούν σε κανονικές τάξεις μαζί με τους υπόλοιπους μαθητές. Αν ναι, το πράσινο και ενώ στο κόκκινο. Θα μεγάλο το ποσοστό που απαντάω όχι και στη δική μας έρευνα. Θα κάνετε σχέση με κάποιον, κάποια συνομήλικο, συνομήλικη από την Τουρκία. Σηκώνετε πράσινο για το ναι και κόκκινο για το όχι. Θα κάνετε σχέση με κάποιον, κάποια συνομήλικο, συνομήλικη, μουσουλμάνο και μουσουλμάνα. Σηκώνετε πράσινο για το ναι και κόκκινο για το όχι.
δικά σου τα λόγια, οι φωνές και τα μη. Μα αν δεν μ' αφήσεις απ' τα λάθη μου να μάθω, δύναμη εγώ δεν θα έχω μέσα στον κόσμο να δω. Ένα θέμα που μας συγκλώνησε την τελευταία διετία, τα τέμπη. Η σύγκρουση στα τέμπη ήταν δυστύχημα ή κρατική δολοφονία. Σηκώνεται πράσινο αν το χαρακτηρίζεται ως δυστύχημα και κόκκινο αν το χαρακτηρίζεται ως κρατική δολοφονία. Ομόφωνη απάντηση. Συντηρητικά τα αποτελέσματα και στη σχολεία μας. Στολίζανε με νότες τις κραυγές μου. Τραγούδι να γίνουν οι φωνές μου. Να κάνουμε ταξίδια ασφαλή. Μα ακόμη δεν έχω οξυγόνο. Δεν κοιμάται ακόμη το παιδί. Ακούγεται ο φόβος σε χώρο σιωπηλή. Θεωρείτε ότι οι έφηβοι 17 χρονών πρέπει να έχουν δικαίωμα ψήφου? Σηκώνεται πράσινο για το ναι και κόκκινο για το όχι. Οι απόψεις δίστανται. Δημοκρατία, ισότητα. Κράτος κοινωνικό. Κράτος κοινωνικό. Κράτος κοινωνικό. Δημοκρατία. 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 Μεταρρύθμιση της παιδείας. Μεταρρύθμιση της παιδείας. Μεταρρύθμιση της παιδείας. Ψυχαγωγία. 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 Δημοκρατία. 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 Ανθρωπισμός. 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 Ταινία δράσης. Ταινία δράσης. Ταινία δράσης. Προγαμιές σχέσεις. Προγαμιές σχέσεις. Προγαμιές σχέσεις. Ακόμα υπάρχουν λέξεις όπως δημοκρατία, ανθρωπισμός, εισόδης, κράτος κοινωνικό. Να πέσουν τα καλά παιδάκια την ιστορία, ενώ άλλοι μένουν στάξει και στο κενό. Και αυτό το ψέρισμα είναι το μόνο που δεν θα σβήσει. Όταν κι ο νέος μας δυνάστης θα είναι νεκρός, θα γίνει λέξης και θα στήσει ξανά τη φύση. Να στάξει μέσα βήματά του ο ουρανός. Θα γίνει λέξης και θα στήσει ξανά τη φύση. Να στάξει μέσα